Τέλεια. Κάνω εγώ slides, κάνεις εσύ. Α, δεν ξέρω. Πάμε γιατί και πώς βγει. Δεν ξέρω. Ωραία. Μαντανός, Από εγώ εκεί όμως δεν δουλειά φαίνεσαι. Θες να έρθεις από εδώ. Από εκεί δεν φαίνεσαι. Να Ναι. γυρίσω την κάμερα. Θα έρθω από εδώ. Λοιπόν, καλησπέρα. Με ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Θα το Δεν ξαναπώ. είναι τείχος αυτό. Εντάξει, προσοχή. Λοιπόν, είναι ο Αντώνης, είμαι ο Πάρης. Είμαστε συνδιοργανωτές του Docker Athens Meetup. Και μέχρι να βρούμε δύο παρουσιάσεις που δεν θα είμαστε εμείς εδώ, θα μας βλέπετε κάθε φορά. Και τις άλλες φορές θα μας βλέπουν, απλά δεν μας ακούνε τόσο πολύ. Ναι. Θα μας ακούτε κάθε φορά. Και έχουμε πολλά να πούμε, ευτυχώς, οπότε πάντα θα έχουμε κάτι για τις υπόλοιπες ημερομηνίες. Πάμε να ξεκινήσουμε την παρουσίασή μας. Θα μιλήσουμε για το πώς κακοποιούμε τα Docker builds με το build kit και τους φίλους και SIA που λένε. Λοιπόν, υπερχρησιμοποιούμε, σωστά. Βασικά, πώς κάνουμε κατάχρηση στα Docker builds. Ναι, δηλαδή έχουμε πολλά να πούμε. Οπότε, το λατρεύω όταν περιμένω το container μου να buildάρει με τις ώρες στο γραφείο ή και στο σπίτι. Δεν είπε κανένας ποτέ. Λοιπόν, και αυτό είναι αυτό το οποίο θα δούμε σήμερα, είναι πώς εμείς κάνουμε build Docker images στην εταιρεία μας, τη Logic. Κάθισα. Καλά έκανες, εντάξει, θα να σου δώσω να κάνεις εσύ. Όχι, δεν έχω πρόβλημα. Βλέπετε, παιδιά, είναι improvisation, freestyle αυτό εδώ. Οπότε θα πάμε και θα δούμε. Εν τω μεταξύ, αρκετά τυχαία αυτή η παρουσίαση ταιριάζει πάρα πολύ με την προηγούμενη. Να τη δείτε και σε τάκι μετά που θα είναι. Δεν είναι τυχαία, είναι όλα σχεδιασμένα. Όχι, δεν τους είχαμε πει να κάνουμε. Μην τα λες αυτά όμως στον κόσμο. Μα εκείνη η μαγιά, είναι το freestyle. Λοιπόν, οπότε θα δούμε κάποιες τεχνικές για το πώς μπορούμε να στήσουμε το building σύστημα το οποίο έχουμε για τα Docker images. Τεχνικές όχι στο επίπεδο του Dockerfile, πολύ λίγο, αλλά στα γύρω-γύρω εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούμε για να κάνουμε Docker build. Οπότε, συγκεκριμένα θα δούμε λίγες πληροφορίες για τα images, για το build kit και τους builders, να δούμε τι είναι και τι ρόλο παίζει το καθένα. Μιλήσαμε πριν για caching. Τώρα θα δούμε για remote caching, δηλαδή πώς μπορούμε να κάνουμε caching εκτός του συστήματός μας. Και τέλος θα δούμε ολοκληρωμένα πώς έχουμε στήσει το build σύστημα στη Logic στην πιο ακραία του μορφή. Πόσοι έχετε την Dragon Ball εδώ μέσα σαν παιδιά? Θυμάστε που ήταν ο Freezer που έλεγε αυτή δεν είναι καν η τελευταία μου μορφή? Είναι αυτό το πράγμα που θα δούμε τώρα. Οπότε, λοιπόν, πάμε να δούμε αυτό. Τι είναι τα images? Τα images είναι πακέτα τα οποία περιέχουν μέσα την εφαρμογή μας, η οποία τρέχει σε Docker. Πραγματικά είναι tarbles. Ή θα μπορούσαν να είναι tarbles, για την ακρίβεια. Αυτό ήθελα να γράψω και ξέχασα. Αχ, ωραία. Όντως. Είδες. Λοιπόν, είναι πακετάκι, το κάνουμε build μια φορά, το τρέχουμε παντού και έχει ένα format με layers, όπως είδαμε μαζί, το οποίο μας βοηθάει να κάνουμε πάρα πολύ καλό caching και να έχουμε optimized storage και εν τέλει είναι ένα αρχείο tar, ένα zip. Τι είναι τα Docker files, αυτό που είδαμε πριν? Είναι οι συνταγές που ακολουθεί κατά γράμμα, όπως είδαμε το Docker, για να ετοιμάσει αυτά τα πακετάκια της εφαρμογής μας. Αυτά τα tarballs. Όπως είδαμε πριν, είναι συνταγές, έχουν layers και έχουν διαφορετικά στάδια για να μπορούμε να κάνουμε πιο περίεργα workflows. Ένα παράδειγμα Docker file, όπως το τρέχουμε εμείς, ξεκινάει από ένα base image, λέμε ποιο είναι το working directory στο οποίο δουλεύουμε, κάνουμε copy τα αρχεία τα οποία έχουν τα requirements, τα dependencies τα οποία έχουμε μέσα και τρέχουμε το installation των dependencies. Εδώ εκμεταλλευόμαστε τη σωστή σειρά, την οποία πολύ σωστά έλεγε πριν ο Γιώργος, για να κάνει caching αυτά τα αρχεία και άμα αλλάξουμε άλλο κώδικα να μην χρειαστεί να ξανατρέξει το installation. Copy όλο τον κώδικα και βάζουμε και εκεί μια default εντολή να παίξει. Πώς κάνουμε build? Docker build, δίνουμε ένα tag, μια ετικέτα, ένα όνομα στο image μας και λέμε πού να πάρει το context. Τι είναι το context? Είναι το σύνολο με τα αρχεία τα οποία θα πάρει το Docker μαζί με τη συνταγή, το Dockerfile, για να παράξει εν τέλει το Docker image, το πακετάκι. Ένα ενδιαφέρον
Λέγε. Θα πετάγομαι εγώ. Ναι, Ένα ναι. ενδιαφέρον κομμάτι εδώ πέρα, το οποίο έχει σημασία στους remote builders που θα δούμε σε λίγο, είναι ότι το Docker, ακόμα και όταν κάνεις ένα Docker build κλασικά στον υπολογιστή σου και μπορεί να είσαι σε Linux υπολογιστή, δεν χρειάζεται καν να είσαι Mac, ας πούμε, πάντα ζυπάρει κατά κάποιο τρόπο και στριμάρει τα αρχεία αυτά στο Docker Engine ώστε να γίνουν build. Το οποίο τι σημαίνει? Σημαίνει ότι είναι τελείως απομονωμένο ο client, δηλαδή το Docker CLI, το οποίο τρέχει εκεί που είναι ο κώδικάς σου, και ο builder, που είναι το μηχάνημα, το πράγμα, το πρόγραμμα, το οποίο θα χτίσει τελικά το Docker image. Αυτό ήταν μια επιλογή που δεν ξέρω αν ήταν επίτηδες, έτσι, αλλά ήταν από την αρχή, δηλαδή πάντα έτρεχε με αυτόν τον τρόπο και επιτρέπει τα σενάρια που θα δούμε σε λίγο. Αυτή θα είναι η προσφορά μου, θα είναι να πετάγουμε σήμερα. Όχι, χρήσιμη. Και μετά εγώ θα τελειώσω το μεντανιλίκι και θα κάνεις τη δουλειά. Οπότε, πάμε να δούμε τώρα μία άλλη λέξη που είπαμε, που είναι το build kit. Τι είναι το build kit? Είναι το νέο, standard, αποδοτικό και default εργαλείο που χρησιμοποιεί το Docker για να φτιάξει τα images μας. Όπως είπα, Αντώνης, πάντα ο builder ήταν ένα ξεχωριστό κομμάτι στο Docker, αλλά με την εισαγωγή του build kit έγινε ένα εντελώς ξεχωριστό project, το οποίο μας δίνει πάρα πολλές καινούργιες δυνατότητες, όπως τα παράλληλα builds τα οποία είπαμε πριν. Το build kit μπορεί να καταλάβει ποια stages μέσα στο Docker file έχουν απέτηση το ένα με το άλλο και οτιδήποτε μπορεί το τρέχει παράλληλα. Το caching του είναι καταπληκτικό. Μπορούμε να έχουμε πολλούς builders στους οποίους θα στέλνουμε τα images μας να γίνουν build, ενώ παλιά ήταν μόνο ένα, και πάρα πολλά ωραία πράγματα. Οι builders είναι ακριβώς αυτό το είπαμε πριν. Είναι build kit daemons. Είναι δηλαδή προγράμματα τα οποία τρέχουν, ακούνε σε μια πόρτα και περιμένουν να τους στείλουμε συνταγή και υλικά, Docker file και context, και να βγάλουν έξω τη σούπα, το φαγητό, το Docker image. Να μην φάμε κάτι πιο ενδιαφέρον σήμερα. Μου έχει κολλήσει μια κολοκυθόσπα τελευταία και γι' αυτό το πέταξα. Οπότε, εμείς με τους builders μπορούμε να έχουμε settings για κάθε instance του builder. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να έχουμε πολλούς δαίμονες οι οποίοι τρέχουν, οι οποίοι μπορούν να είναι και σε ξεχωριστά μηχανήματα, και μπορούμε στον κάθε δαίμονα να τον έχουμε ρυθμίσει με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να είναι optimized για κάθε περίπτωση. Να είναι δηλαδή βελτιστοποιημένος για αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε build. Τι θα μπορούσε να είναι αυτό? Σκέφτομαι τώρα. Μπορεί, για παράδειγμα, ένας δαίμονας να θέλουμε να έχει πολύ πιο γρήγορο storage, ενώ κάποιος άλλος να έχει πολύ μεγαλύτερο storage. Γιατί ο ένας θέλει να κάνει γρήγορα κάτι build, ο άλλος θέλει να κάνει αργά κάτι build. Μπορεί να έχει μια συγκεκριμένη cache ο ένας δαίμονας, ο άλλος να μην έχει. Anyway, πάρα πολύ ωραία πράγματα. Θα τα περάσουμε όλα έτσι για να φτάσουμε εν τέλει στο παράδειγμα το οποίο μας αρέσει. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για remote caching. Όπως είδαμε πριν, έχουμε το Docker file το οποίο τρέχει bam και ό,τι μπορεί το κασάρει στο δίσκο μας και όταν έρθει η ώρα δεν το ξαναζητάει. Καλό, fair, αλλά δεν μας κάνει για τα πάντα. Ένα μικρό παράδειγμα. Πού δεν μας κάνει το local caching? Όταν τρέχουμε σε κάποιο hosted CI κάπου στο cloud. Γιατί δεν μας κάνει εκεί? Γιατί τα περιβάλλοντα τα οποία μας δίνουν όλες αυτές οι υπηρεσίες συνήθως είναι εφήμερα. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχουμε ένα δικό μας δίσκο όπως έχουμε στον υπολογιστή που αποθηκεύει τα caches, οπότε πρέπει να το διαχειριστούμε κάπως διαφορετικά. Και εδώ έρχεται και παίζει μπάλα το remote caching, όπου το κάνει πολύ εύκολο να αποθηκεύσουμε τις caches μας σε διαφορετικά σημεία. Τι είναι αυτό όμως το οποίο μπορούμε να κάνουμε cache? Και εδώ το πάμε 2 επίπεδα παραπάνω από το caching των layers το οποίο είδαμε πριν. Μπορούμε να κάνουμε cache τα layers του Docker image. Πάρα πολύ σημαντικό. Μπορούμε να κάνουμε cache συγκεκριμένα directories τα οποία χρειάζεται όταν κάνει build το image. Και θα το δούμε αυτό τι είναι, γιατί είναι λίγο καμένο και θα το δούμε μετά. Και μπορούμε να κάνουμε cache και ολόκληρα registries. Τι σημαίνει το κάθε ένα από αυτά? Πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, layers. Το είδαμε πριν. Έχουμε instruction. Όσο είναι ίδιο το instruction και το context, όπου context είναι τα αρχεία που έχουμε στείλει για building, επαναχρησιμοποιείται το προηγούμενο layer το οποίο έχει φτιαχτεί. Για την ακρίβεια, το context το οποίο χρησιμοποιούμε. Άρα, αν για παράδειγμα εγώ είχα 3 directories και άλλαζα το A directory, αλλά το B δεν το άλλαζα, αλλά το B έκανα add copy μέσα στο container,
αυτό το layer θα παραμείνει cast. Δηλαδή κάνει slicing στο file system και παίρνει μόνο το κομμάτι το οποίο όντως θα χρησιμοποιήσει. Σωστά. Είναι ακόμα πιο έξυπνο. Επόμενο. Όταν. Γιατί το ίδιο λέω. Όχι, ναι, πάνω, συγγνώμη, αυτό είναι το δεύτερο. Και τέλος είναι και ότι τα cast layers μπορούν να αποθηκευτούν και σε απομακρυσμένο storage. Όχι μόνο στον υπολογιστή μας. Είναι αυτό το οποίο λέγαμε πριν. Για παράδειγμα, πριν μίλησα για CI συστήματα τα οποία χρησιμοποιούμε. Ένα από αυτά είναι το GitHub Actions. Για παράδειγμα, εδώ εμείς, όπου δεν χρειάζεται, μην δώσετε σημασία στο συντακτικό, θα το εξηγήσουμε πολύ γρήγορα. Εμείς εδώ κάτω που κάνουμε build, δίνουμε για παράδειγμα. Bake, συγγνώμη. Δίνουμε δύο options που λέμε πού να βρει την cache και πού να στείλει την cache την οποία θα παράξει. Και εδώ λέμε ότι είναι GHA, GitHub Actions. Αυτό είναι ένα συγκεκριμένο storage που μας δίνει το GitHub Action και το οποίο υποστηρίζεται εγγενώς από το Docker Bake, που είναι ένα πιο ψαγμένο Docker build που χρησιμοποιούμε εμείς και μας κάνει τη ζωή πιο εύκολη. Βασικά το Docker build, το Docker Bake, συγγνώμη, είναι build απλά για compose files. Άρα, δηλαδή, άμα θέλεις να έχεις ένα αρχείο που έχεις ορίσει εκεί πέρα το πώς έχει γίνεται. πολλά μέσα, ναι. Αλλά ναι, εμείς αυτό κάνουμε εδώ. Έχουμε ένα Docker Compose και καταλαβαίνει κατευθείαν πώς να κάνει build. Τι γίνεται αν εμείς, μια άλλη επιλογή που έχουμε είναι ποια, είναι, μικρή παρένθεση, τα cache artifacts, δηλαδή το αποτέλεσμα της cache, αντίστοιχα με τα images, είναι κάποια πακετάκια τα οποία μπορούμε να τα στέλνουμε στα registries. Οπότε εδώ εμείς τι κάνουμε, μάλλον δεν φαίνεται, οπότε θα πω τις εντολές. Τρέχουμε με το χέρι τοπικά, build x bake, γιατί για να στείλουμε τα layers σε ένα απομακρυσμένο registry. Δηλαδή σε κάποιο άλλο registry που αποθηκεύει και Docker images. Πριν τα στείλαμε στο GitHub Actions, τώρα έχουμε και την επιλογή να τα στείλουμε και σε ένα registry. Τρέχουμε docker build x bake, παύλα set, αστεράκι που σημαίνει για ό,τι κάνω build, cache to ίσον type ίσον registry, άρα στείλε την cache σε ένα registry, ref ίσον, και εδώ αρχίζει το easter egg, logic παύλα nas από το network access storage, .local 5001 και δίνουμε και το όνομα του image. Άρα, τι λέμε εδώ, λέμε ότι θέλουμε όταν κάνεις build το image να στείλεις τα cache artifacts σε ένα registry το οποίο βρίσκεται στο domain name logicnas.local στην πόρτα 5001 και στείλ το και σε αυτό εδώ το όνομα, που εμείς σαν όνομα επιλέγουμε το όνομα του φακέλου στο οποίο δουλεύουμε. Ένα. Επόμενο. Κρατήσαμε το caching των layers. Πάμε τώρα στα cache mounts. Τι είναι τα cache mounts? Είναι κατάλογοι, οι λεγόμενοι φάκελοι, τα λεγόμενα directories στα αγγλικά, τα οποία τα κάνουμε mount την ώρα που γίνεται το build μέσα στο Docker file και επαναχρησιμοποιούμε αρχεία, χωρίς αυτά όμως να καταλήγουν εν τέλει στο image. Πού είναι χρήσιμο αυτό? Όταν κάνουμε Docker build και για παράδειγμα, όπως είδαμε πριν, διαγράφουμε την cache από το apt για να μην την έχουμε μέσα στο image, με τα cache directories μπορούμε να την έχουμε σαν mount, η οποία θα υπάρχει πάντα, θα χρησιμοποιείται από την εντολή εκεί, αλλά δεν θα καταλήγει ποτέ στο image. Αυτό χρειάζεται ένα πιο σύγχρονο συντακτικό του Docker file από το default. Βασικά δεν ξέρω αν είναι το default, αλλά θέλει 1,3 και πάνω. Και βάζουμε στην εντολή run το flag παύλα mount type cache και λέμε πού να βάλει το mount. Οπότε αυτό πηγαίνει σε αυτό το directory, βάζει αυτό το οποίο φτιάχνει ένα φάκελο, ένα volume δικό του εκείνη τη στιγμή και το κάνει mount και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα αρχεία που έχουν δημιουργηθεί από προηγούμενα builds, αλλά επειδή είναι mount δεν υπάρχει μετά, δεν πηγαίνει ποτέ στο layer. Γαμάτο. Ένα έξτρα καλό σε αυτό. Ναι, πες. Ένα έξτρα. Όχι, βασικά θα το πω στο Docker file. Αυτό το λες εκεί πέρα πολύ ωραία. Το καλό που γίνεται εκεί πέρα είναι ότι αυτή η cache είναι σε επίπεδο builder. Άρα λοιπόν, αν εγώ σε έναν builder κάνω build διάφορα πράγματα που γενικά χρειάζονται yarn cache, ή που είναι το yarn το παράδειγμα, poetry cache, pip cache, whatever cache θέλετε, όλα αυτά μετά επαναχρησιμοποιούνται. Αν έχω 10 Python projects, τα οποία χρησιμοποιούν από 30 βιβλιοθήκες η καθεμία, το καθένα, έχω μετά 300 saved πακέτα, τα οποία μπορεί να επαναχρησιμοποιούνται εκεί πέρα. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται να ξαναπάω στο δίκτυο για να φέρω έξτρα πακέτα, αλλά χτίζω, έχω
το προζύμι είναι αυτό που το χτίζεις Ναι. και το μπράβο. Έχεις το προζύμι σου εκεί πέρα, Έχουμε μπει στα φαγητά. το προσέχεις και αυτό σιγά σιγά μεγαλώνει και κάποια στιγμή μπορεί να το πετάξεις, αλλά όσο αυτό μεγαλώνει μπορεί και ακόμα και να αλλάζεις, για παράδειγμα, dependency. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται να έχεις exact cache hits εκεί πέρα. Δηλαδή μπορώ να αλλάξω εγώ το poetry αρχείο μου, να βάλω ένα extra dependency και τα υπόλοιπα 29 τα οποία δεν αλλάξανε θα τα βρει από το local cache εκείνη τη στιγμή. Άρα και κάνει τα πράγματα πιο γρήγορα, αλλά και τα επαναχρησιμοποιεί ανάμεσα σε πολλά projects τα οποία γίνεται build στον ίδιο builder. Ακριβώς. Οπότε, πώς μοιάζει αυτό όταν έρχεται η ώρα να το χρησιμοποιήσουμε. Dockerfile, κλασικά πράγματα και ξεκινάμε με το hashtag syntax equals docker/dockerfile άνω και κάτω τελεία 1,4. Θα μπορούσαμε να κάνουμε μία μόνο παρουσίαση για το πώς δουλεύουν τα συντακτικά στο Docker. Είναι καταπληκτικό. Είναι Docker images τα ίδια, τα οποία σου απαντάνε πίσω με το που κάνει resolve αυτό. Φανταστικό. From, workdir τα ίδια. Και πάμε εδώ, κάνουμε copy το package.json και το yarn lock μέσα και πάμε και τρέχουμε τώρα yarn install και τι κάνουμε, του λέμε θέλουμε όμως κάνε mount μία cache σε αυτό εδώ το directory usr local share.cache yarn v6. Οπότε εκεί βάζει ένα directory το οποίο επαναχρησιμοποιείται κάθε φορά που τρέχει ο builder. Αυτό παρεμπιπτόντως είναι κάτι το οποίο είναι μια πιο ιδιαίτερη cache του Docker που δεν υποστηρίζεται εγγενώς από το GitHub Actions και ήταν ένας από τους λόγους που δεν μπορούσαμε να τη χρησιμοποιήσουμε στο CI μας και αρχίσαμε να ψαχνόμαστε με το πώς μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε πού και πώς μπορούμε να κάνουμε τα builds μας πιο γρήγορα. Και μετά συνεχίζουμε κανονικά. Και τώρα πάμε και για το τελευταίο έτσι κομμάτι ενδιαφέρον caching, το οποίο είναι το να κάνεις cache ένα ολόκληρο registry. Αυτό το οποίο λέγεται pull-through cache. Όταν λέω ένα ολόκληρο registry, εννοώ το docker.io και μόνο, γιατί δυστυχώς για κάποιο λόγο δεν σε αφήνει να κάνεις cache άλλα registries. Δεν έχω καταλάβει γιατί. Περιορισμός του Docker Engine. Βέβαια. Το βρήκαμε. Μάλλον. Αλλά άλλη παρουσίαση. Άλλη παρουσίαση, εντάξει, δεν μιλάω. Ναι, το βρήκαμε, αλλά δεν έβγαινε παιδιά σήμερα αυτό. Γενικά, εντάξει, θα πω το γρήγορο. Στους build kit builders μπορείς να τους κονφιγκουράρεις με caches οι οποίες είναι σε παραπάνω από ένα backing registry. Δηλαδή όχι μόνο το Docker.io αλλά και άλλα. Οπότε απλά πρέπει να σκάψει λίγο παραπάνω και δεν γίνεται τόσο εύκολα όσο γίνεται, ας πούμε, στο Docker.io. Αλλά εντάξει. Θα παίξουμε και με αυτό. Δεν προλάβαμε, η αλήθεια είναι, σήμερα να το τεστάρουμε αυτό, παρότι το βρήκαμε σήμερα μπροστά μας. Το είπα. Το μυστικό. Τέλεια. Θα το δούμε και εκτενώς. Νομίζω ήταν πολύ ωραίο, αλλά το είδαμε τελευταία στιγμή σήμερα και πόσα πράγματα να ακουμπώσουμε. Και αυτό τι γίνεται, πώς δουλεύουν τα pull-through caches. Λέμε λοιπόν, ωραία, εγώ θέλω, είμαστε ο Αντώνης και εγώ και έχουμε κάνει και οι δύο register την ίδια pull-through cache. Και λέμε, ωραία, θέλω να τραβήξω την Postgres 16 από το Docker Hub. Οπότε εγώ κάνω Docker pull, Postgres 16. Θα πάει ο Docker Daemon και θα ρωτήσει πρώτα την pull-through cache. Έχεις την Postgres 16? Δεν την έχω την Postgres 16. Ωραία. Φέρε την Postgres 16 και μετά φέρτη μου. Οπότε, αφού κάνει cache miss, φέρνει την Postgres 16, την αποθηκεύει στην pull-through cache και μετά την παίρνω εγώ. Και πηγαίνει μετά ο Αντώνη και λέει, ωραία, θέλω να κάνω Docker pull Postgres 16. Έχουμε ρυθμισμένο το ίδιο pull-through registry, το ρωτάει, την έχεις? Την έχω. Γιατί την είχα κάνει εγώ πριν, οπότε βρισκόταν εκεί. Οπότε έτσι μπορούμε να κάνουμε pull images πιο εύκολα χωρίς να χρειαστεί να φτάσουμε στο τελικό registry. Και αυτά τα ρυθμίζουμε στο επίπεδο του δαίμονα. Πώς το ρυθμίζουμε? Ανοίγεις το tilde/docker/daemon.json και πηγαίνεις εδώ στα settings, έχω ξυλώσει μερικά πράγματα για να χωρέσουν και βάζεις ένα που το λέει registry-mirrors και όπως είναι βάζεις αγγείλες γιατί παίρνει ένα array αυτό εδώ, είναι JSON και βάζεις εδώ το address σου που το δικό μας είναι το logic-nas.local άνω και κάτω .5555. Οπότε αφού τα είδαμε όλα αυτά εντάχει θα πούμε τώρα πώς κάνουμε ακραία builds στην Logic όπου έχουμε τρία πράγματα. Θέλουμε γρήγορα CI builds που τρέχουν στο GitHub Actions. Θέλουμε ακόμα γρηγορότερα τοπικά builds. Γιατί αν στείλουμε κάτι στο CI, μπορούμε να τα αφήσουμε να περιμένει και μετά να πάμε εμείς να κάνουμε κάποια άλλη δουλειά που δεν κάνει πολλή ώρα και πάλι, αλλά έστω. Αλλά τοπικά
όταν θες να δουλέψεις, αυτό πραγματικά εκείνη τη στιγμή σε μπλοκάρει. Και θέλουμε όσο λιγότερο μπλοκάρισμα γίνεται από τους ανθρώπους, που είναι ό,τι πιο σημαντικό υπάρχει στο software. Και θέλουμε να είναι πάρα πολύ γρήγορο και το pooling των images. Γιατί εμείς δουλεύουμε σε πολλά projects σαν εταιρεία και γι' αυτό το λόγο χρειάζεται συχνά να κάνουμε pools. Οπότε δεν μπορούμε να χάνουμε χρόνο σε πράγματα τα οποία δεν είναι χρήσιμα. Έχοντας πει όλα αυτά, επειδή we talk the talk και we walk the walk, ήρθε η ώρα να κάνουμε demo. Πριν να πω λίγο το setup μας, ή δεν έχει νόημα? Εγώ έλεγα να το κάνουμε, να τα βλέπουμε καθώς τα κάνουμε τα πράγματα. Λέγαμε πώς το έδειχνα, ρε παιδί μου, με το χέρι. Τι εννοείς με το χέρι, να κάνεις έτσι? Ναι, λοιπόν, εδώ, για όσους δεν το έχουν δει, έχουμε φέρει το NAS, το Network Access Storage, που έχουμε στο γραφείο. Έχουμε φέρει και το Wi-Fi μας και όλα. Είμαστε... Ναι. Το οποίο έχει επάνω, είναι ένα NAS. Τι είναι αυτό? Είναι ένα σερβεράκι το οποίο τρέχει πάνω μια λινοξιά. Τρέχει Docker. Έχουμε στήσει επάνω όλα αυτά τα registries τα οποία είπαμε. Έχει κάποιους δίσκους 8 TB, έχουμε κάνει εκεί κάτι κόλπα ωραία. Και έτσι έχουμε πάρα πολύ γρήγορα builds, που όλα αυτά που λέγαμε με τις κάσεις σε εμάς γίνονται χωρίς καν να βγούμε στο ίντερνετ όταν είμαστε στο γραφείο. Ναι. Αν δεν έχεις τον NAS μαζί, Ναι. κάπου εκτός, Mm-hmm. το configuration που έχεις κάνει στο Docker το PC σου, μπορεί να γίνει σε αυτή την περίπτωση ότι δεν βλέπει τον NAS? Επαναλαμβάνουμε την ερώτηση. Ναι, τι γίνεται. Ωραία. Είδαμε πριν ότι έχουμε πάει στο Docker Registry, έχουμε βάλει κάποια pull-through caches τα οποία είναι διαθέσιμα μόνο στο τοπικό δίκτυο. Τι γίνεται εκεί πέρα? Εκεί πέρα λοιπόν υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Μία περίπτωση είναι να έχεις καρφώσει μια IP, όπου αν το δίκτυο στο οποίο βρίσκεσαι αυτή την IP αντί να την κάνει reject, δεν τη βρήκε και να σου κάνει drop το πακέτο, μπορεί να σε βάλει να περιμένεις απεριόριστα. Αυτό το πρόβλημα το είχαμε, η αλήθεια είναι. Γεια σου Γιώργο. Στο κομμάτι αυτό. Ο τρόπος που το λύσαμε είναι να πηγαίνουμε και να βάζουμε το local domain το οποίο δίνει το NAS, το οποίο δεν μπορεί να το βρει ούτως ή άλλως, οπότε σκάει σε αυτό το κομμάτι, στο DNS resolution. Άρα με το που σκάσει απλά προχωράει παρακάτω. Δηλαδή το Docker είναι αρκετά έξυπνο να σταματήσει και να προχωρήσει. Γιατί το pull through cache είναι ένα error το οποίο μπορεί το επιτρέπει να προχωρήσει. Αν όμως την πατήσεις όπως εμείς και προσπαθείς να κάνεις, δηλαδή να βρει το πακέτο και απλά μένει και περιμένει, εκεί μας χτύπησε λίγο η αλήθεια. Τι γίνεται λοιπόν εδώ πέρα? Είμαι εγώ στο μηχάνημά μου και κάτσα να παίξουμε για λίγο, αλλά θα πάω και θα κάνω. Έχουμε άλλη μια ερώτηση. Ναι. Να ρωτήσω, επειδή χρησιμοποιείτε 5G router. Ναι. Αν δεν κατάλαβα πριν, το NAS, αν είστε εκτός γραφείου, πάλι δουλεύει? Θα μπορούσε. Η ερώτηση είναι, έχουμε 5G router. Ωραία. Στο δικό σας δίκτυο και το NAS είναι με το 5G router στο γραφείο. Μπορείτε ακόμα να συνδεθείτε σε αυτό ή πρέπει να κάνετε port forward? Γιατί ξέρω ότι στα 5G router έχουν μπλοκάρει το port forward, γιατί θεωρεί ότι νομίζω ότι είναι κινητό και λόγω προστασίας έχουν μπλοκάρει όλες οι πόρτες. Γιατί είχα και εγώ αυτό το θέμα. Τι γίνεται με το port forward στο 5G router? Δεν θέλουμε ούτως ή άλλως ο NAS να είναι διαθέσιμο στο δίκτυο, στο ίντερνετ. Οπότε δεν έχουμε μπλέξει. Αν το κάναμε, θα το κάναμε με κάποιο VPN. Αλλά δεν θα κέρδισε και κάτι, γιατί πρακτικά θα πρέπει να περάσεις από το ίντερνετ, να φτάσεις σε ένα αργό δίκτυο πάλι. Οπότε δεν θα είχε πάρα πολύ νόημα. Αυτό που έχουμε σκεφτεί να κάνουμε είναι να ντουμπλάρουμε ένα domain το οποίο να είναι pull-through cache σε κάποιο δικό μας cloud ή στο NAS αν είμαστε στο γραφείο. Οπότε ανάλογα με το που βρίσκεσαι να κάνει resolve είτε τοπικά σε σένα είτε σε κάποιο domain το οποίο είναι μια pull-through cache διαθέσιμη από παντού δικιά μας. Διαφορετικές μεταξύ τους, αλλά για λόγους απλότητα setup. Δεν το έχουμε κάνει αυτό, γιατί όπως και ο Γιώργος είμαστε εμείς και λίγο τεμπέληδες, οπότε δεν τα κάνουμε όλα. Ο λόγος που έχουμε 5G router είναι γιατί θα περίμενε κανείς ότι η Αθήνα θα έχει καλό bandwidth σε ευρυζωνικές συνδέσεις, αλλά δεν ήμασταν τόσο τυχεροί. Την πρωτοβουλία και σου έκανα λίγο zoom. Μου έκανες λίγο zoom, τέλεια. Λοιπόν, πάμε λοιπόν εδώ πέρα να κάνω εγώ, θα κάνω image prune, άρα διαγράφω όλα τα image που έχω σε μένα τοπικά. Θα κάνω και builder prune. Ωραία φίλε, έχω πολύ πράγμα εδώ. Και θα διαγράψω και οτιδήποτε έχω κάνει σε builder, άρα πρακτικά τι κάνω?
φτιάχνω την εγκατάστασή μου να είναι από την αρχή, μόλις τελειώσει και αυτό. Και θα πάμε να δούμε σιγά σιγά τα βηματάκια τα οποία δεν με πριν. Άρα λοιπόν είμαι ένας προγραμματιστής ο οποίος ξεκινάει ας πούμε τη μέρα του και δεν έχει τύχει να έχει τα τελευταία πράγματα 19 γίγα. Δυνατός είμαι. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα, έχω το Docker file μου, το οποίο ξεκινάει από το Docker image, το οποίο εμείς χρησιμοποιούμε. Αυτό που έχουμε κάνει ένα άλλο optimization είναι ότι εμείς, επειδή 9 στις 10 φορές, για να μην πω 10 στις 10 και φανώ πολύ απόλυτος, χρησιμοποιούμε συγκεκριμένα εργαλεία κλπ. Οπότε έχουμε φτιάξει ένα δικό μας Python image, το οποίο παίρνει αυτά και τα βάζει εκεί. Κυρίως το Poetry είναι και ένα configuration του Poetry για να είναι λίγο πιο βολικό. Open source είναι, άμα θέλετε μπορείτε να παίξετε με αυτό. Τι έκδοση έχω εδώ, 1.6.1 τέλεια και 3.11. Ωραία. Άρα λοιπόν θα πάω να κάνω εγώ Docker Pool 3.11.1.6.1. Το πέτυχα. Μάλλον αυτό είναι. Άρα λοιπόν θα πάω, προφανώς και όχι. 1.6.1 παύλα 3.11. Επειδή... Μπράβο. Και μετά σβήστε. Άρα λοιπόν θα πάω να τραβήξω αυτό το... Δεν σε πάρει, σίγουρα. Όχι. Περίμενε, κάτσε, θα το ξανακάνουμε από την αρχή. Παύλα Python. Και μπράβο, ναι. Ωραία. Και επειδή είμαι τεμπέλης θα το κάνω έτσι λοιπόν. 3.11. 1.6.1. Άρα λοιπόν θα πάω να τραβήξω εγώ αυτό το image και επειδή εδώ πέρα έχω ένα δίκτυο το οποίο δεν είναι φοβερό, περιμένω αυτό το πράγμα να κάνει πολλή ώρα. Παρ' όλα αυτά, αυτό γίνεται αρκετά γρήγορα και πιστέψτε με, δεν έχουμε τόσο καλή σύνδεση 5G εδώ πέρα. Και ο λόγος είναι ότι αυτή τη στιγμή τραβάει τα πάντα από την pull-through cast η οποία τρέχει πάνω στο NAS. Άρα λοιπόν, παρότι εγώ του είπα να τραβήξει ένα. Πλακίες λέω, ρε Σπάρη, κανονικά τα τραβάει, γι' αυτό πάει αργά. Γιατί γίνεται αυτό, γιατί όπως είπαμε, το βασικό μας πρόβλημα είναι ότι η pull-through cast δουλεύει με τον Docker.io μόνο και δεν θυμόμουν να την παρουσίασω που κάναμε μετά από λίγο. Παρ' όλα αυτά, άμα πάω εγώ και τραβήξω για παράδειγμα το Dockerize, που είναι ένα άλλο εργαλείο το οποίο τραβάμε εδώ πέρα μέσα. 0.16.0, θυμάστε σε λίγο, το ξαναχρειαστούμε. Μπορεί να θες να δοκιμάσω να το τραβήξω εγώ. Όχι, μα το ίδιο είναι. Εντάξει, okay. 0.16.0 δεν είπα. Μην κάνουμε λάθος. Ναι, μωρέ. Αυτή τη φορά θα παίξει όντως πολύ γρήγορα. Καλά και στο 5G router. Ναι, το τράβηξε μπαμπαμ. Αυτό λοιπόν το τραβάει με τη μία γιατί το τραβάει τοπικά. Άρα λοιπόν η pull-through cast δουλεύει εδώ πέρα και άρα εγώ έχω πολύ γρήγορα builds. Θέλουμε να σετάρουμε για την pull-through cast μας με το GHCR που είναι το GitHub Registry. Θα το κάνουμε αυτό, είναι το επόμενο μας βήμα. Άρα πάμε εδώ πέρα. Άρα λοιπόν το ένα κομμάτι είναι ότι εγώ τραβάω όλα τα images τα οποία επαναχρησιμοποιώ που μπορεί να το έχει κάνει ο Πάρης πριν για παράδειγμα το pull. Γιατί εγώ δεν είχα πριν τίποτα. Το δεύτερο κομμάτι που θα κάνω, θα χρησιμοποιήσω το φοβερό alias HQ build. Άρα λοιπόν έχω σετάρει ένα build command με οτιδήποτε arguments χρειάζεται ώστε να χρησιμοποιήσει την cast την οποία υπάρχει αυτή τη στιγμή στον δίσκο μου. Και αυτό που θα κάνει εδώ πέρα, όπως βλέπετε, ενώ εγώ έχω καταστρέψει την cast μου και οτιδήποτε άλλο, σε περίπτωση που δεν βλέπετε, αυτά εδώ πέρα λέει cast. Τα ψάχνω εδώ πέρα, τα κυτρινάκια, όλα αυτά είναι cast. Άρα είναι layers τα οποία πρόλαβε και κάσαρε. Και πού βρήκε την cast, τη βρήκε σε ένα άλλο registry που του είπαμε. Ποιο registry του έχουμε πει? Αυτό το registry το οποίο χρησιμοποιήσαμε πριν. Για να δούμε τι έκανα τώρα λοιπόν εγώ, προφανώς γιατί έχει πλάκα, έκανα πρακτικά την εντολή την οποία χρησιμοποίησε πριν από λίγο Πάρης. Άρα λοιπόν πήγα και είπα ότι θέλω να κάνω bake, docker build x bake, το οποίο είναι η εντολή που λέει βρες ένα docker file, ένα docker compose file στο τοπικό directory και κάνε από εκεί πέρα το build σου. Του λέω σε όλα τα images τα οποία πρέπει να κάνεις build, θέλω να κάνεις cache σε αυτό το registry. Πάλι logic NAS κλπ. Εδώ πέρα έχουμε κάνει κλέβουμε λίγο, επειδή θέλουμε προφανώς να έχουμε διαφορετικό caching για διαφορετικά projects. Επειδή έχουμε μία σύμβαση ότι πάντα τα projects θα κάνουμε clone με το ίδιο όνομα το οποίο είναι και στο GitHub μας. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μπορώ να ξέρω ότι κατά πάσα πιθανότητα και ο Πάρης, άμα δεν έχει κάνει κάτι περίεργο, εδώ πέρα θα πάρει το ίδιο base name PWD. Άρα λοιπόν θα πάει και θα φέρει την Vaulty cache από το registry μου. Και μετά θα πάω και θα το σώσω πάλι εκεί. Άρα λοιπόν εγώ δεν κάναμε timer εσύ Πάρη. Μίλα ρε Πάρη. Τώρα θα κάνουμε. Αφού και πριν όλο κάσαρε, δεν έκανε build δικό μου. Νομίζω είναι χρήσιμο να ανοίξουμε δύο tabs Ναι. και να τρέξουμε την εντολή του build. Μία χωρίς την gas και μία αφότου προυνάρει στο builder εντελώς. Μα δεν μπορώ να το τρέξω χωρίς cache. Μπορείς. Να κάνω docker. Ναι, μωρέ.
BuildX, Bake, χωρίς CAS. Ναι, αλλά με time. Ναι, περίμενε. Prune. Builder. Prune είπα. Builder, ωραία, τέλεια. Ξανακαθαρίζω την CAS την τοπική που έχω εδώ πέρα. Και τρέξει Και τα κάνω παράλληλα. Bake, Time και Time HQ Build. Τέλειο. Το αριστερό τρέξε πρώτα γιατί θα πάρει 200 ώρες. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα παλεύει και κάνει Γιατί είναι καθαρισμένα, ρε. Δεν είναι, ήταν κάποια πολύ λίγα. Ήταν κάποια βασικά τα πρώτα που είχε. Εδώ πέρα θα κάνω το HQ Build, το οποίο τελείωσε. Την πάτησε. Εντάξει, γράφει και το layer, μωρέ. Εδώ Λοιπόν. πέρα όμως είναι 11,9 και εδώ πέρα είναι 8. Άρα και πάλι κέρδισε. Ο λόγος νομίζω που έγινε αυτό. Είναι ότι έχουμε πολύ καλό ίντερνετ. Να το κάνω να πάει σε 4G για να φανεί λίγο περισσότερο η διαφορά. Αλλά το νόημα είναι ότι εδώ πέρα πρακτικά μπόρεσε και πήρε την pull-through cache, άρα όλα τα images τα οποία έπρεπε να φέρει για να μπορέσει να συνθέσει το τελικό image πάλι κατάφερε να τα βρει κάπου. Άρα λοιπόν δεν ήταν τελείως from scratch. Δεν μου άρεσε. Θα ξανακάνω λοιπόν. Όχι, ξανακάνω. Αλλά εγώ ξέρω γιατί έγινε και γρήγορα. Για πες. Γιατί επειδή πρώτα απ' όλα παίρνει χρόνο να τα στείλει και στο εσωτερικό δίκτυο. Και είμαστε από Wi-Fi αυτή τη στιγμή, οπότε μπορεί να έχει θεματάκι. Αλλά έχουν την εντύπωση ότι είχε κασαρισμένος ο builder το poetry, αυτό που λέγαμε πριν. Ναι, το poetry. Κατάλαβες, οπότε δεν έτρεξε το installation και ήταν πολύ γρήγορο και ήταν κασαρισμένα όλα. Ναι, γιατί τώρα αυτός πρακτικά πάει και το τραβάει το poetry από το τέτοιο, ενώ εδώ πέρα πηγαίνει και κάνει importing gas. Γιατί αργεί? Είναι σίγουρα το Wi-Fi μας καλό? Δεν ξέρω. Επίσης φαντάζομαι είμαστε στο στόχο. Εδώ τελειώσαμε, ας πούμε, για παράδειγμα. Εδώ πέρα ακόμα κάνει... εντάξει. 26,89. Εσύ, προφανώς και είναι demo και δεν θα παίξει. Γιατί μπορούμε να κάνουμε λίγο πιο αργό το ίντερνετ μας? Δηλαδή, αλήθεια, σε παρακαλώ. Θα γίνουμε ρεζίλοι εδώ πέρα. Το νόημα πάντως είναι ότι αυτό το πράγμα παίζει με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, όχι μόνο στο δικό μου υπολογιστή, αλλά και σε πολλούς υπολογιστές. Άρα λοιπόν, άμα εμείς έχουμε πολλούς ανθρώπους μέσα στο ίδιο γραφείο, αυτό μπορεί να παίξει με τον ίδιο τρόπο σε όλους. Έχεις προβληματιστεί τώρα εσύ? Ναι, δεν μου άρεσε αυτό. Δεν καταλαβαίνω γιατί αυτό είναι γρήγορο. Όχι, αυτό είναι μια χαρά. Δηλαδή δεν το αυτό γιατί είναι γρήγορο όμως τώρα? Αυτό έχει κάποια πράγματα κασαρισμένα. Γιατί? Τι άλλο πρέπει να κάνω να καθαρίσω? Θα σου πω, επειδή τα έχει κασαρισμένα τοπικά, τα οποία για βάλε. Θα σου πω τι έγινε. AF. Είσαι έτοιμος να μάθεις τι έγινε εδώ πέρα και κάναμε λάθος? Επειδή δεν τρέχουμε παράλληλα, ναι. αυτός ξεκινάει να τρέχει. Ωραία, αυτός ξεκινάει να κατεβάζει την gas. Ναι. Οπότε αυτός χρησιμοποιεί την gas γιατί βρίσκει τοπικά πλέον. Έλα, κάνε Είμαστε έτοιμοι να το δούμε και αυτό. Κάνε AF prune. Prune F. AF λέω. Εδώ δεν έχει A, ρε. Έχει εδώ. Είδες. Για τρέξτε τώρα το τοπικό Image prune. Εδώ θέλεις AF. Παντού και στο builder έκανε AF. Ωραία. Αυτό θα κάνω τώρα. Ωραία. Τώρα θα περιμένετε λοιπόν γιατί ο Βάρης επέμενε. Μπράβο, στο γραφείο δεν το κάναμε παράλληλα, γι' αυτό χαιρόμασταν. Ναι. Το οποίο είναι φανταστικό το ότι πρακτικά εδώ πέρα ο builder πήγε και βρήκε την gas η οποία δημιουργούνταν καθώς έτρεχε και την πήρε. Ενώ εδώ πέρα βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή πάει και τα κάνει όλα αυτά. Έλα ρε, εντάξει, πολύ καλό. Δεν το περίμενα. Δεν το περίμενες. Μπράβο, και λέγαμε γιατί κασάρει εκεί. Μα τώρα τι γρήγορα, δηλαδή προσπαθούμε να το καθυστερήσουμε και δεν καθυστερεί. Τι είναι αυτό το πράγμα εδώ πέρα? Είπαμε, τα κάνουμε γρήγορα όλα, αλλά έχουμε και κάποιο όριο. Καλά, ναι. Είναι από αυτό που περιμέναμε είναι πιο καλό. Δηλαδή τώρα άμα δείτε εδώ πέρα, πρακτικά αυτός ακόμα κατεβάζει πράγματα εδώ πέρα. Ενώ μετά θα σβήσουμε και τα images και το builder cache και παρότι δεν θα έχει το image, δεν θα πάει ποτέ να το τραβήξει γιατί θα το πάρει με τη μία από την cache. Ελπίζω. Αυτό θα το δούμε αν θα πετύχει. Θα είναι το τελευταίο πράγμα του demo. Τώρα είμαστε καλά. Αυτό είναι ένα λογικό αποτέλεσμα από αυτό που περιμέναμε. Προβλέπετε όλο αυτό. Εσύ δεν ήθελες να τρέξεις οσυριακά. Εσύ φταίς πάλι να ξέρεις. Ισχύει. Ήθελα να πάμε τολμηρά, ρε εσύ. Νομίζω ένα φοβερό πράγμα που είναι. Καλά, μην το τρέξει ακόμα, δεν χρειάζεται. Ένα πολύ χρήσιμο πράγμα είναι στα Docker files. Αυτό το οποίο είδαμε εμείς είναι να έχει καλό Docker ignore. Ναι, γιατί για παράδειγμα το .git directory, το οποίο αποκλείεται να είναι ίδιο με άλλους, δεν θα είναι. Όπως επίσης και αρχεία τα οποία μπορεί να αλλάζουν, για παράδειγμα node modules κλπ. 1 λεπτό 26 δεύτερα. Ωραία. Λογικό. Καθάρισε τα όλα και μετά HQ Builder. Όχι με AF. Όχι. AF Builder και Image. AF. EFA. Τι έβαλα. FA. Το ίδιο κάνει. Ναι, απλά για να βρω την εντολή, βρε. Και Builder πλούν FA.
Ωραία. HQ. Τώρα λοιπόν εδώ πέρα όλα πάνε σωστά. Τα φέρνει όλα από το NAS, exporting layers, cast, τα πάντα. Εδώ πέρα writing. Ωραία. Τώρα λοιπόν νομίζω έγινε ξεκάθαρο το ότι έχει διαφορά αυτό το πράγμα. Γιατί αυτό παρότι καθαρίσαμε ξανά, πιο πολύ ώρα να έχει κάνει write παρά read. Πρέπει να πάρουμε πιο γρήγορους δίσκους. Μάλλον έχει γεμίσει το τέτοιο. Το NVMe. Τι έγινε τώρα. Κάτσε να μην γίνουμε ρεζίλοι, περίμενα ένα λεπτό. Εντάξει. Έλα, εντάξει. 26. Άρα λοιπόν εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε σταθερό χρόνο, ενώ εκεί πέρα έχουμε 1,5 λεπτό. Προφανώς επειδή έχουμε κάνει πράγματα όπως αυτά που ανέφερε ο Γιώργος πριν, αυτό το 1,5 λεπτό είναι ένας καλός χρόνος. Δεν είναι κάτι πάρα πολύ κακό. Παρ' όλα αυτά, why not. Γι' αυτό λοιπόν είπαμε ότι είναι 40% παιχνίδι και 60% δουλειά ή ανάποδα. Τι είπα, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι, αλλά είπαμε θα ρίξουμε και 10 Gbps στο δίκτυο. Στο τοπικό δίκτυο. Ναι, στο τοπικό δίκτυο. Ναι. Για να είναι ακόμη πιο γρήγορο. Αυτό δεν μπορεί να γράψουμε 10 Gbps. Αυτό το να διαβάσει. Θα το φτιάξουμε μόνο. Εντάξει. Ωραία. Η αλήθεια είναι ότι έχει και NVMe cache Ναι. ο NAS, οπότε μπορεί να είμαστε τυχεροί. Το σημαντικό τέλος πάντων κομμάτι εδώ πέρα είναι ότι όχι μόνο αυτό το πράγμα σημαίνει ότι εγώ μπορώ να κάνω delete το builder cache μου. Πόσοι από εμάς πολλές φορές γεμίζει ο δίσκος του Docker και λέμε όχι κάτσε να σβήσω την cache μου γιατί και μετά λέμε όχι ρε γάμο το πάει καταστροφή τώρα, θα ξανατραβήξω όλα. Με την pull through cache και με την shared cache πάνω στο γραφείο αυτό σημαίνει ότι αυτά τα δύο πράγματα με τη μία είναι no-brainer. Αυτός όσο πληρώνεις έχει δίσκο και αυτό μετά γίνεται γρήγορα. Άρα λοιπόν ο χρόνος είναι πολύ πιο σημαντικό κομμάτι. Αυτό που είναι φοβερό από όλο αυτό πάντως είναι και εμείς remote εταιρεία είμαστε γενικά, αλλά μας αρέσει να κάνουμε optimize στο γραφείο, είναι ότι πραγματικά μπορούν να είναι 10 άτομα μαζί και άμα θέλουν να δουλέψουν, να ξεκινήσουν δουλειά από το ίδιο branch, θα κάνει build ένας και όλοι οι υπόλοιποι θα είναι σαν να το έχουν κάνει τοπικά. Και αν έχει φτιάξει και καλό δίκτυο, είναι. Εντάξει. Το κομμάτι του registry, το οποίο θα παίξει και σε cloud και όχι, είναι η ιδέα το επόμενο μας βήμα είναι αυτό το πράγμα να μην παίζει μόνο στο NAS, αλλά άμα δεν είναι στο γραφείο, να υπάρχει και ένα cloud registry το οποίο να πηγαίνει εκεί πέρα η shared cache και μετά να πειραματιστούμε και να δούμε αν έχει όντως νόημα. Γιατί μπορεί τελικά πάνω από το ίντερνετ το uploading, downloading να μην έχει τελικά τόσο πολύ νόημα after all. Αλλά εδώ είμαστε να παίζουμε γενικά. Αυτά νομίζω. Έχουμε κάτι άλλο. Δεν ξέρω κάτι. Για πήγαινε πίσω. Ναι. 23 Ιανουαρίου, όπως πολύ σωστά θυμόταν ο Πάρης, ημέρα Τρίτη, Impact Hub, θα μιλήσουμε για Postgres Point in Time Recovery in Production και πώς γενικά τρέχουμε Postgres βάσεις στην παραγωγή και έχουμε μια υπηρεσία αρκετά καλή, συγκρίσιμη με το RDS. Εντάξει, μεγάλη. Εντάξει, έχει ρε παιδί μηχανικούς που τρέχουν το RDS. Ναι, μωρέ, εντάξει. Αλλά γενικότερα πώς εμείς έχουμε point in time recovery σε επίπεδο ώρας, μέρας ή ακόμα και κάτι πιο γρήγορο που πειραματιζόμαστε τώρα που ελπίζουμε μέχρι τότε να είναι πιο παραγωγικό, που είναι το πραγματικά point in time, δηλαδή πάνω από το binary log της Postgres να το κάνουμε αυτά τα πράγματα. Αυτό θα μιλήσουμε, εκτός αν κάποιος θέλει να μας συνοδεύσει και να μιλήσουμε παρέα. Ενώ να κάνει και υπάρχει σίγουρα ένα slot ακόμα. Σίγουρα, αλλιώς θα μιλάμε εμείς για παραπάνω χρόνο. Οπότε. Ναι. Jokes on you που λέγει ο τέτοιος. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ προς το παρόν. Πάντα, άμα χρειάζεστε βοήθεια με τα devs, θα είμαστε χαρούμενοι να μιλήσουμε και να τα βρούμε και προφανώς είμαστε διαθέσιμοι για συζητήσεις και ερωτήσεις από εσάς. Ερωτήσεις? Ναι. Εκεί πέρα που κάνει σε cache κατά το RAM. Ναι. Γενικά τι παίζει με το invalidation εκεί πέρα? Εκεί πέρα, επειδή ακριβώς η cache δεν είναι layer cache που εσύ θέλεις να έχεις ένα hash και γίνεται invalid με βάση το hash κλπ. Είναι απλά ένας κουβάς που του πετάς ό,τι θες. Άρα λοιπόν, όπως το Yarn ξέρει ότι ξέρεις τι, εκεί έχω ένα cache directory και του γεμίζω όσο θέλω και άμα χρειαστώ κάτι το βρίσκω εκεί πέρα, κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Του κουμπώνει στο directory εκεί πέρα στο Yarn, το Yarn θα πάει να ψάξει εκεί, άμα δεν βρει κάτι θα το κατεβάσει και θα το βάλει μετά και στο επόμενο run θα το έχεις. Άρα δεν κάνεις ποτέ invalidate. Μεγαλώνει συνέχεια. Θα έρχονται πάντα την cache και θα έχεις πάντα παλιά version. Αυτό έχει να κάνει με τον package manager σου εκεί πέρα. Άρα λοιπόν. Αλλά γενικά αν απλά κάνεις web install κάτι χωρίς συγκεκριμένο version για παράδειγμα, θα παίρνεις πάντα το cache results. Σωστά. Ναι. Εκτός και άμα βάλεις το pip να μην χρησιμοποιείς την cache. Καλά, ναι. Αλλά μετά. Ναι, αλλά και ναι.
Ισχύει αυτό, οπότε παιδιά πάντα package managers πλέον, νομίζω κάθε γλώσσα έχει package manager με versions και με hash ακόμα, ξέρω εγώ, πακέτα, οπότε... Αλλά ναι, ισχύει αυτό και δεν έχεις invalidation εκεί πέρα, αλλά αυτό είναι το ίδιο πρόβλημα που έχεις και με τον τοπικό σου υπολογιστή. Εννοείται. Απλά έκανες run, ας πούμε, χωρίς ειδικά, σίγουρα είναι clean slate εκεί πέρα, πάντα. Ακριβώς. Ναι, με αυτόν τον τρόπο έχεις πάντα... Άμα θες να είσαι latest and greatest, θα κάνεις ό,τι λιγότερο μπορείς σε επίπεδο caching. Τώρα στο APT η αλήθεια είναι που είναι ένα πολύ κλασικό. Δηλαδή, εμείς στο APT είναι πολύ κλασική cache που χρησιμοποιούμε η έκδοση με το mount. Δεν είμαι σίγουρος τι κάνει. Έχω μια εντύπωση ότι το APT στο update θα δοκιμάσει να δει ποια είναι τα latest versions και μετά στο install θα χρησιμοποιήσει, αν χρησιμοποιήσει την cache. Άρα, αν θεωρητικά έχει αλλάξει το latest version, δεν θα το βρει στην cache και θα το τραβήξει από το ίντερνετ. Νομίζω. Το Apples κάνει, νομίζω, κάτι header που έχεις στα list. Αν Ναι. θα αλλάξει, τότε είναι ό,τι πούν τα αλλού. Ακριβώς. Άρα, εκεί πέρα θα έχεις latest and greatest ακόμα και με την cache. Ενώ δεν έχεις το... Ενώ το pip όντως νομίζω κάνει install το cast version. Το βρήκα, φίλε, άραξε, το έχω. Ναι. Ναι. Το Synology, έχουμε Synology, δεν θυμάμαι αν το αναφέραμε τέλος πάντων, αλλά αυτό έχει ένα container runner, το λέει, πρακτικά τρέχει ένα Docker πράγμα στο Synology και πάνω στο Docker πράγμα το οποίο τρέχει το Synology έχουμε σηκώσει το Docker Image 2 Registry, το οποίο το έχουμε configurari, έχουμε σηκώσει για την ακρίβεια 2 registries. Το ένα registry είναι σαν pull-through cache configuraρισμένο και άρα αυτό θα πάει και θα φέρει ό,τι χρειαστεί. Το άλλο registry είναι σαν κλασικό registry τέτοιο, αλλά δεν πουσάρουμε κάτι στην πραγματικότητα. Το χρησιμοποιούμε μόνο σαν pull-through cache. Σαν builder cache. Δύο containers. Δηλαδή, bind mount με directories του Synology μέσα. Ναι. Απλό και το configuration είναι, ξέρω εγώ, 2 YAML τύπου 5 γραμμές. Βασικά δεν τα βάλαμε, θα μπορούσαμε να τα βάλουμε... GitHub. Ναι, θα τα βάλουμε στο GitHub μετά. Καλή ερώτηση. Ναι. Πριν στο παράδειγμα που δείξατε στο CI, στα GitHub Actions, χρησιμοποίησατε για cache ή GitHub Actions. Σωστά. Έχετε κάνει καμία δοκιμή να χρησιμοποιήσετε τη registry cache και είχε διαφορά στους χρόνους φοβητά? Επειδή δεν έχουμε ακόμα δικιά μας Cloud Registry, δεν το έχουμε κάνει. Έχουμε δοκιμάσει πριν την GitHub Actions cache, γιατί αυτό δεν ήταν από την αρχή εκεί πέρα, να παίξουμε με registry cache. Αισθάνομαι ότι... Για πες. Το θυμάμαι. Επειδή χρησιμοποιούσαμε ECR πριν, το θυμήθηκα, ναι. Ο μόνος τρόπος στο ECR ήταν να χρησιμοποιούμε inline cache. Οπότε αυτό ήταν κάπως περίεργο γιατί μεγάλωνε και τα images τα οποία έκανες pull. Μετά στο GHCR δεν το χρησιμοποιήσαμε ποτέ σαν cache γιατί GitHub Actions ήταν το ίδιο περιβάλλον. Οπότε πήγαμε με τον τρόπο που πρότεινε by default. Αλλά το ECR δεν υποστηρίζει cache artifacts από μόνα τους. Πρέπει να είναι inline στο image. Αυτό ήτανε. Ισχύει. Και σε GitHub Actions cache, ένα άλλο καλό που, αν θυμάμαι καλά, όταν το είχαμε ψάξει λίγο, είχαμε δει, είναι ότι πρακτικά δεν τραβάει όλο το image για να φέρει την cache και να τη χρησιμοποιήσει, αλλά πάει να κάνει resolve με το cache identifier από το GitHub Actions cache και θα βρει μόνο το κομματάκι που όντως σου χρειάζεται. Άρα λοιπόν, άμα εσύ έχεις ένα τεράστιο image και για κάποιο λόγο εσύ κάνεις cache hit σε 3 layers, δεν θα φέρει τα υπόλοιπα. Με μια επιφύλαξη, αλλά νομίζω ότι αυτό είχαμε δει ότι είχε σημαντική βελτίωση. Βέβαια, το να γράψεις σε GitHub Actions cache, έχω παρατηρήσει ότι πολλές φορές είναι λίγο πιο αργό από όσο θα ήθελα. Αλλά, ξέρεις. Συν ότι το GitHub Actions cache έχει και cascading, δηλαδή μπορείς να του πρακτικά ψάχνει το branch στο οποίο έχεις πουσάρει και αν δεν το βρει εκεί, πάει στο default που είναι το main, ας πούμε, branch σου. Άρα αυτό σε βοηθάει ότι έχεις ένα πιο γρήγορο cache καθώς πουσάρεις ξανά και ξανά στο ίδιο branch. Αν όμως εσύ ξεκινάς ένα branch, πάλι έχεις κάτι το οποίο μπορεί και να σου χρειαστεί, μπορεί και όχι, ανάλογα με το πόσο τυχερός είσαι και πόσα πράγματα έχεις αλλάξει. Τέλεια. Έχουμε πίτσες μπύρες. Γιατί δεν βλέπω ερωτήσεις. Οπότε, άμα δεν έχουμε ερωτήσεις, πρέπει να έχουμε πίτσες μπύρες. Δεν υπάρχει άλλη τέτοια. Εντάξει. Οπότε και να μην έχετε ερωτήσεις, δεν πειράζει. Δεν χρειάζεται να κάνετε. Ευχαριστώ.